Κέντρο Προστασίας Δασών και Φυσικού Περιβάλλοντος του Δήμου Βυρώνα ιδρύθηκε το 1985 από μερικούς ευαισθητοποιημένους πολίτες του Βυρώνα. Το 1991 μετατράπηκε σε νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Απαρτίζεται από την εθελοντική δασοπροστασία, η οποία είναι επιφορτισμένη με τη φύλαξη των δασών, και από την ομάδα μεσεπέμβασης, η οποία απαρτίζεται από εξειδικευμένους εθελοντές δασοπυροσβέστες διασώστες. Επικεφαλής της άσκησης σήμερα με υποδηγητής του πρώτου πυροσβεστικού σταθμού, κ. Πλατάς. Ηλιούπολη 1 το κέντρο. Αεροπλέγας Ελληνικού βλέπω έτερο συμβόλ στο Άρτεμις, δίπλα στη μεταφόρτωση. Ελήφθη Βύρωνας 3, Βύρωνας 4. Στη μεταφόρτωση συντόμως. Διαβάστε κέντρο. Η δράση της εθελοντικής μας ομάδας είναι να βοηθάμε το πυροσβεστικό σώμα σε όλη την αντιπυρική σεζόν από 1η Μαΐου ως 31 Οκτωβρίου στην προφύλαξη των δασών και στις δασικές πυρκαγιές, αλλά και το κομμάτι της δασοπροστασίας σε δεδροφυτεύσεις και διάφορα ποτίσματα. Κάνουμε κάθε χρόνο σεμινάρια. Αυτή τη στιγμή είμαστε ήδη στα σεμινάρια πυροσβεστική, τα οποία έχουν διάρκεια 3 μήνες τουλάχιστον. Κάθε Κυριακή γίνονται σεμινάρια. Αλλά ο κάθε εκπαιδευμένος δασοπυροσβέστης, πυροσβέστης και διασώστης αξίζει 2 ζωές. Διότι αυτός μπορεί να σώσει τη δικιά του και μία παραπάνω. Εντάξει, είχε αρκετή πίεση στο νερό.
και θα μπορούσα να πω ότι θα ήθελα και εγώ να γίνω κάτι τέτοιο ως πυροσβέστης. Υπάρχουν ιδιαίτερα σεμινάρια στο Υπηροβιλάκιο του Βυρώνα όπου εκπαιδεύονται όλοι οι εθελοντές υποψήφοι. Εδώ και 6 χρόνια και μη μένεις θεατής, γίνε εθελοντής. Όπα! Είμαι εθελοντής 2 χρόνια, αγαπάω το δάσος, τη φύση, γι' αυτό έγινα εθελοντής. Όλοι μαζί. Εθελόντρια 1,5 χρόνο στο Κέντρο Προστασία Δασών και Φυσικού Περιβάλλοντος και δόκιμο μέλος της Ομάδας Άμεσης Επέμβασης Δήμου Βύρωνα. Είναι πάρα πολλά και διαφορετικά. Είναι πάρα πολύ ωραίο να νιώθεις ότι σώζεις ένα δέντρο. Είναι πάρα πολύ ωραίο το συναίσθημα να νιώθεις ότι σώζεις το περιβάλλον, τον κόσμο που ζεις. Εδώ και 18 χρόνια και προσπαθώ να προσφέρω στον συνάνθρωπό μου και στο περιβάλλον όσο καλύτερα μπορώ για τις επόμενες γενιές. Τον ελεύθερο μας χρόνο καλύτερα να τον περνάμε στο βουνό. Βασικά δεν μας έχουν μείνει και πολλά δάση στην Ελλάδα. Τουλάχιστον για μένα είναι το δάσος στη διασκέδαση. Ο σκοπός που βρισκόμαστε εδώ πάνω είναι καθαρά η αγάπη για το δάσος, η προστασία του βουνού. Το βασικό είναι να αφήσουμε κάτι στα παιδιά μας. Το δάσος μας χρειάζεται όλους. Μπορείς και εσύ να γίνεις εθελοντής.